Nice. Γεια σας φίλοι μου. Γεια μου. Γεια. Πάμε να σκοτώσουμε την μπάλα. Ευρίασα. Παιδιά, πού είναι ο πλάιτης? Εδώ είμαι. Έλα ρε μαύρη. Ότι μπορούμε να φύγουμε βέβαια. Μένες δε μαύρα. Μπορώ να φύγω. Αντώνη, πώς δεν το άνεψες ρε μάλακα? Δεν ξέρω. Το πλοίο όταν γυρνάς, Το βάλαμε το στο ζωντανεύει. Α, ναι, Μην κάνετε μαλακίες. Αντώνη, Άκου λίγο. Θέλετε να ζωάκι. πάρουμε, να μαζέψουμε... Ω, Τι να μπορούμε να φάμε? το πάρουμε αυτό. Ζωάκι. Μπορούμε να το πάρουμε. Αυτό είναι το Ζωράκι. μπούτσο ρε μάλακα. δωράκι ρε μαλάκα. Τι δωράκι? Ναι. Πατάτες, τζατζίσι, κοίτα. Ω, φέρε. Με λεφτά. Γιατί τα βγάλε μου κλάσσανε μία. Εγώ λέω να πάρουμε upgrades, τα upgrades είναι πολύ χρήσιμα. Πριν σου είχα πει να πάρουμε Ωραία, να πάμε. Τρεις γύρους έχουμε παίξει. Για Εντάξει ρε, οκ. Αυτό το map γάμα. Ναι ρε μαλάκα, απ' τη μία Το ώρα, μαυροβάει. απ' τη μία ώρα, τα 10 λεπτά τρώω, ηλίθεια. Τάρι κέρκα. Σκάσε για τα πλέον. Έλα εδώ 4.000 αυτό. Τώρα, θα τα γάμεις όλα. Μονότσερο. Γαμώ τη μάνα που μου το έκανε, μα την παναγία. Δεν μπορώ να δω με το Γιάννη ρε μάλακα. Άντε γάμισε τρογό αφού κάτσα φάω τώρα στα σίτια. Τον μπρος. Ω, ρε μαλάκα δεύτερος Γιάννης. Ρε μάλακες, τι κάνετε? Εντάξει, βγήκε η μαγική ενέργεια, τώρα είναι τόξο, άντε γάμο. Ο Γιάννης το έκανε. Τι είναι εδώ ρε μαλάκα, κάστρο, μεγαμπόγκ. Ελαφρύ πρέπει να είναι. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Το Χωράει μέσα. καπάτσια, όχι μέσα. Για τα ριζόγαλια. Μόνος του, το είπε μόνος του γελάει ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Κάτι έχει κάνει. Παιδιά, εδώ έχει ωραίο πράγμα. Πολλά πράγματα. Εδώ έχει ρατσί. Παιδιά, 5-700. Κερί. Ω, άμα σβήσει τι. Α! Ωραία, μην με χτυπήσει κανείς. Πάμε να το πάμε. Πάμε πίσω, έλα. Μαλάκα. Παιδιά! Remember, I these games they got Ooh, I Cardinal. prevent in life. Αυτό ποιο θα γίνει. Ο Αδόνης τι θα Τι λέει ρε μαλάκα? Ο Αδόνης πεθαίνει. Games they got around. Τι τζινζάκος λέει ρε μαλάκα? Νομίζω είμαστε στρατευμένοι. Ρε! Καριόλι! Πάμε πίσω, έλα. Νομίζω πεθάναν όλοι, πάμε. Games they got you make each from that. Τι λέει ρε μάλλον. Γιάννη, Γιάννη. Έλα ρε. Talk about how right games they got it. Έχει πεθάνει κανείς? Games Όχι. they Τι είναι αυτό ρε μαλάκες? Τι είναι αυτό? Παιδιά, παιδιά με το Γιάννη είμαι ερωτευμένο. Δεν έχω παρατηρήσει και τι λέει ακριβώς. Κάτι πήγε collab. Δεν ξέρω, θα κάνουμε beat μαζί. Έχει ένα σκυλάκι εδώ. just went to OT crash of games they Τι got. λέει ρε! Ακούς τι λέει. Καλό και μόνο να κράσει. Τρέχα τι μας τα Μαλάκα έσπασε την καρδιά. Πω το boost. Εδώ έχουμε, εδώ. Πάνω με την καρδιά ρε μαλάκα. Να πάρει τσισούνε. Έλα, έχει όχι τέτοιο. Καλό είναι τσισούνε. Δεν μπορώ να το βάλω στο ημεδόρι μου ρε μαλάκα, ποια ουσία. Μαλάκα πολλά σμαράγδια έχει εδώ. Κάτσε το έχω κάνει. Σμαραγμένια χώρα. Το έχω κάνει. Ωπα ρε Αντώνη. Τα λέμε. Πού είναι το τσαντάκι μας? Πού το καρότσι? Τάκι μας ο μαλάκα, κάγκουρα. Το καρότσι ρε μαλάκα. Εμείς κουβαλάμε το Τζέιμ τώρα. Μαλάκα είναι το τάκι. Μην τα δώσετε όλα, μην τα δώσετε όλα. Μην τα δώσετε όλα. Όλα, όλα. Βγάλ' την κούτα, τη μεγάλη, βγάλ' την κούτα. Βγάλ' την κούτα, βγάλ' την κούτα. Ρε μαλάκα, άκυρο, εντάξει έχουμε αυτό. Ό,τι περισσεύει μας το δίνει για να το πάμε στο επόμενο point. Κάνε ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, τώρα δεν ζούσε αυτός. Γάμο κολονουμπά. Γάμισε τα είσαι. Έπεσε μια κλεψίδρα λέει και έκανε μπαμ. Πόσο Δύο χιλιάρικα. δεν σ' ακούω.
Α, Είστε ωραία. αμέιδες. Τι κάνετε ρε μαλάκα. Πάω βρίσκουμε πάλι αντικείμενα γαμό και πουτάνα μου ρε. Αμέας ρε μαλάκα, αμέας είναι. Σκάσε. Κάσε ρε μαλάκα Ηράκλεια. Γιάννη, σ' αγαπάω. Ω, μου κλείσει οθόνη. Οκ, I'm back. Figure. Αυτό τι είναι, ξέρουμε. Βρε μαλάκα. Τι κάνουμε τώρα, αφού τελειώσαμε. Γιατί πετάω ρε μαλακά. Go back to the drive. Καλά μας. Άντε γάμισου. Τι είναι αυτό εκεί πάνω. Πάτα ηλίθεια. Τι είναι αυτό εκεί πάνω. Ωραία μαλάκα. Κεφάλι είναι εκεί πάνω. Πού ρε. Παιδιά το κεφάλι του άλλου γιατί είναι εκεί πάνω. Πες το. Το κολλή. Οπ. Α, κάτσε, αυτό τα αγοράζουμε ρε μαλάκα. Παιδιά, εδώ έχει βενζίνη. Τι μην κάνω ρε μαλακά. Να τη βάλεις στον κόλο σου. Να την πεις να πεθάνεις βασικά. τα χάνουμε τα upgrade. Αυτός είναι μαύρος, πυροβολήστε τον. Τι είναι αυτός ο κατεστραμμένος. 6, 7, Εγώ απλά πάω αυτιά. Έλα αυτό εδώ έχει παγαντόλο με ένα μισιλιάρικο. Μπράβο, μαλάκα. Δεν είπα να το ρε μαλακά. Κασέτα είναι ρε Δεν μαλάκα. μπανάνι. Ω! Παιδιά, έλατε εδώ! 21 χιλιάρικα κάνει. Μπράβο, και το ρίχνει μαλάκα. Μην το ρίξετε, μην το Ωραία. ρίξετε. Λοιπόν, μακριά το καρότσι να το περάσουμε από την πόρτα. Το κοντρόλ. Ας ανοίγω την πόρτα. Ωραία μαλάκα. Βάλ' το καρότσι που έχει. Λάθος αυτό. Κατεβάστε το. Ω! Ήρεμα, μπρα. Ω, μάγκες. Μάγκες, έτσι, κατεβάστε έτσι, λίγο, έτσι. κατεβάστε το Έτσι, λίγο. έτσι, έτσι. Ωραία, πάμε. Όχι, όχι, λίγο. Αριστερά. Αριστερά. Κάτσε, αφήνω λίγο. Πρόσχε, βράδυ γωνιά. Πού. Καλά το πάμε, καλά το πάμε. Έλα. Μπράβο ρε μαλάτσες. Αριστερά ρε. Όπα, περίμενε, σταματήστε, δεν ξέρω που πάω. Α, Θα το βάλουμε όρθιο τώρα. Ωραία, μην σπάσει. άφησε το εσύ, άφησε. Όρθιο, κάθε Όχι όρθιο. Ας το κάτω, καλό είναι. Ας το κάτω. Χαμήλωσέ το. Μπράβο. πιο μέσα. Θα σπάσει. Δεν θα Καλά είναι, σπάσει. καλά είναι. Μην το κρατάτε, μην το ακουμπάτε, ξέρω από εμπειρία μαλάκια. Πάμε λίγο. Πέρασε. Όχι ρε μαλάκα. Παιδιά ζω, είμαι μόνος που ζω. Πες να ζω μόνος που ζω. Oh my god. Σκουπίδι είναι. Δημήτρη, έλα εδώ που είμαι, Δημήτρη. Έχει 10.000 θα μου ακούς. Έλα εδώ, Δημήτρη. Έλα, πού είσαι? Εδώ. Κοίτα, Τι είναι αυτό? 10.000. Μαλάκα, δεν το πάμε με τίποτα να ξέρεις. Το πάμε. Επίσης πρέπει... Άστα, δεν πρέπει να το πάμε πίσω. Πρέπει να βρούμε άλλο point. Ναι, το βλέπω το point που είναι. Α, ναι, περίμενα να δω. Οχ, Αυτό είναι. ποιος ζει εδώ πέρα, ποιος είναι αυτό έχει τα χαλάει όλα. Παιδιά, τι είναι αυτό εκεί. Μην το ακουμπήσεις απλά. Το παπάκι βλέπεις. Δεν λέω το παπάκι, πρέπει να είναι τεράστιο το πράγμα. Έλα, Βοήθεια. Okay, I guess I'm alone. Και ευθεία είναι. Okay, Zora, you got this. Πόσο κάνει? Come on, Zora. Μη σου
Μανίλο, έλα εδώ. Έλα εδώ να το σκόσουμε. 10.000. Έλα εδώ, σκόσου. Να το πάμε πού ρε μαλακά. Ευθεία πήγαινε. Ευθεία, πίσω σου. Είναι η άλλη μαλακία με τα laser πίσω. Περίμενε. Τίποτα. Δεν είναι, έφυγε, ελάτε γρήγορα πριν έρθει πάλι. Και ένα κοτόπουλο μεταλλαγμένο είναι. Θα πέσει, θα σπάσει. Και κάπου άφησα 6.500. Να τα, εδώ. 4 πάει τώρα. Πάμε, εδώ είναι. Ωραία, προχώρα. Εδώ είναι. Θα το πάρει, πατάω ρε. Εδώ είναι, έλα. Καλά το πάω. Πού είστε? Δεν χωράει τίποτα άλλο πάνω. Θα το βάλω στο πλάι ρε μαλακά. Πάρε το μπροστά αυτό που έχει πέσει. Προχώρα ρε μαλακά. Έχει πέσει κάτι ρε. Δεν βλέπω. Ούτε εγώ. Το Γιάννης το έχει. Αλλά δεν μιλάει. Μπαστάρδο. Βούλωσε το ρε. Τώρα δεν ξέρω ποιος είναι ψυχή ζωή. Μάγκες, θα το σπάσει. Δεν σου πάει ρε μαλακά. Μην το αρχίσεις! Γιάννη, πες σε μία το κάτι να κάτσει. Ποιο? Βασικά μην τρέχετε ηρεμία. Μην τρέχει ο Τόνις. Σκάσε ρε τρέχα. Ευθεία του γρήφτη έχει κάτι κόκκινο. Ο Κούλουξ. Ω μαλάκα. Γιατί ζω, ο Μπρο με έκανε beam με laser και δεν με σπρώξανε. Ο Αντώνης ζει. Όχι. Μαλάκα, ο Γιάννης δεν περνάει καλά, δεν τέτοιο. Το λούζει. Συνέχεια. Είσαι μπροστά το παπί! Ναι, και μ' άφησε ξεσπί το γαμμένο. Παιδιά, έχουμε 63.000. Έχουμε σπαθεί. Τι είναι αυτό το πολυβόλο ρε? Shotgun, παιδιά, έχω shotgun. Αυτό τι είναι, περίμενε να δοκιμάσουμε τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό το Μπράβο. Καλό είναι. Θα στο με σκοτώνει. Οκ. Άφησε ρε. Παιδιά, αυτό ήταν λίγο crazy. Δεν μπαίνει κανείς τίποτα. Πω, μαλάκα. Μαλάκα, Γιάννη ηλίθιος. Πώς είδε να είσαι τόσο λούστης. Γιατί έφυγες? Σε όλη την οικογένεια ρε μαλάκα. Έχουμε 63.000 κολολούστη, πώς. Μαλάκα, είσαι μπάσταρδος. Πω, μην το χάσουμε τώρα. Πού μας έφερε ρε μαλάκα. Στο Σίδνεϊ. Είμαι Σκάσε, ρε, 6 βλάκα. ρε μαλάκες. Βούλωσε το ρε μαλάκα. Οχ, Πού είμαστε. μαλάκα δεν το έχω ξαναδεί ποτέ αυτό το biome. Του biome ρε μαλάκα, τι είμαστε, Minecraft παίζουμε. Ρε μαλάκες. Εντάξει, φτηνά είναι. Όλο μπανάνα με ένα φιόγκο έχω ρε μαλάκες. Μια μπαλώνα με ένα φιόγκο. Αυτό. Κόλλησα. Τι αυτό ρε. Κόλλησα. Δημήτρη, τι ήθελε. Χιλιάρικα μπάλα. Κόλλησε. Minecraft θέλω. Κάτι με κυνηγάει. What the fuck? Μπάλα Minecraft θέλω. Μαλάκες, είδα δύο χέρια στην οθόνη μου. Να με πιάνουνε. Βλέπει Για και μου να τελεί κάνει μπάλα Minecraft ρε μαλάκα. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Τι βλέπω ρε μαλάκα? Χίλιο. Τι είναι αυτό? Γιατί να μιλάς. Ποιος είναι αυτός ρε μαλάκες? Εγώ δεν μιλάω με τώρα. Εγώ είμαι ρε βλάκα. Δεν ξέρεις. Όχι, ξέρεις. Νίκος. Αυτό πώς το κάνουμε deal τώρα? We're cooked απλά. Νομίζω πρέπει να είσαι μακριά του. Άμα μπει τώρα εδώ. Μακριά.
Άστε εκεί. Και φεύγει. Και μείναμε δυο μας Και για μπράβο, έχεις τον φακό συνεχτό να μας βλέπει. Μπράβο. Γιάννη, αυτό τώρα ρε μαλάκα, μα είναι τα μαγεία. Τι σου κάνα ρε κατεστραμμένο. Όντως ρε μαλάκα, πήρε να πηδήξα να κάνω ένα παλπόνι ρε μαλάκα. Orgalero parla, ballerina cappuccina, espresso una signora, scimpanzini, bananini, bombombini, cusini, troppe troppe